Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τον κύριο Χριστογιαννόπουλο Λικούργο. Μάλιστα. Γεια σας, είμαι ο γραμματέας της σχολής, ο Τσακνατζής, ο κύριος Τσακνατζής. Τι σχολής? Της σχολής, του Στατιστική Ασφαλιστική στο Πανεπιστήμιο. Ναι, καλησπέρα. Καλά είστε? Καλά, ωραία. Κοιτάξτε να δείτε, κύριε Λικούργο, έχουμε με εσάς ένα πρόβλημα. Τι? Καταρχήν είχατε ένα περιστατικό στο τελευταίο μάθημα στην βιοστατιστική. Στην βιοστατιστική. Τι περιστατικό? Είχατε ένα περιστατικό με μια αντιγραφή. Εγώ? Ναι, με ένα σκονάκι. Μηδενιστήκατε. Εγώ, σίγουρα. Ναι, βεβαίως. Από το γραφείο του κ. Χατζικοσταντινίδη μας έχει έρθει κανονικά όλες οι εισηγήσεις, αλλά γενικότερα οι επιτηρητές, ο κ. Παπαγιάννου και ο κ. Στέγκος, μας έχουν ενημερώσει εδώ ότι γενικότερα κατά τη διάρκεια των εξετάσεων έχετε αναπτύξει τέτοιες μεθόδους. Και καταλαβαίνετε ότι αν συνεχιστεί αυτή η ιστορία πρέπει να περάσετε πειθαρχικό. Παναγία μου, τι λέτε καλέ? Εγώ δεν είχα διαβάσει καν για να δώσει το μάθημα. Ήρθα για το λευκή κόλλα και έφυγα. Μα ένα λεπτό, εδώ υπάρχει καταγγελία από τον κύριο καθηγητή ότι πρώτα βρέθηκε το σκονάκι και μετά παραδώσατε την κόλλα. Εμένα μου βρήκαν σκονάκι. Ναι. Τι λέτε καλέ, πότε έγινε αυτό το πράγμα και δεν το θυμάμαι? Του Λαζάρου, τι να σας πω τώρα, όταν δίνατε το μάθημα κύριε Χριστογιαννόπουλε. Μου βρήκαν εμένα σκονάκι. Ναι. Εκτός αυτό όμως υπάρχουν οι καταγγελίες του κύριου Παπαγιάννου και του κύριου Στέγκου. Ναι. Το γνωρίζετε? Και θα πρέπει οπωσδήποτε να έρθετε στον κύριο Κούτρα. Εγώ τον κύριο Παπαγιάννου μια φορά έχω δώσει το μάθημα τον κύριο Παπαγιάννου όλες και όλες. Ο κύριος Παπαγιάννου είναι επιτηρητής σε πολλά μαθήματα, κύριε Χριστογιαννόπουλε, και έχει παρατηρήσει τις κινήσεις σας. Και από την άλλη μεριά, πρέπει οπωσδήποτε να βρεθείτε με τον κύριο Κούτρα. Τον γνωρίζετε τον κύριο Κούτρα? Όχι, προσωπικά ποτέ. Ναι, ενώ γνωρίζετε ότι ο πρόεδρος είναι ο κύριος ο Μάρκος ο Κούτρας. Πότε άλλαξε, δεν το θυμάμαι, δεν το ξέρω. Ναι. Λοιπόν, ναι, συγγνώμη δεν σας ειδοποιήσαμε, είναι ο κύριος Μάρκος ο Κούτρας, δεν πρέπει να εμφανίζεστε και πολύ συχνά στη σχολή, για να μην το γνωρίζετε αυτό. Τέλος πάντων πρέπει να βρεθείτε οπωσδήποτε με τον πρόεδρο της σχολής, για να δούμε για τα περαιτέρω τώρα, αν ο ίδιος θα αποφασίσει στην Βρυτανία αν θα συνεχίσετε, πώς θα συνεχίσετε και τι πρόκειται να γίνει. Εσείς πόσα μαθήματα έχετε ακόμα? Γύρω στα 9, ούτε έχω χάσει τώρα τον έλεγχο γιατί δουλεύω τώρα λίγο καιρό. Έχετε χάσει τον έλεγχο, τι το μάθημα, δεν ξέρετε πόσα μαθήματα? Δεν ξέρω τι έχουν βγει, έχω πολύ καιρό να κατέβω κάτω γιατί δουλεύω. Μάλιστα. Σκοπεύετε να συνεχίσετε τη σχολή ή... Βέβαια, σιγά σιγά. Τι εννοείτε σιγά σιγά? Όσο έχω χρόνο να διαβάζω και να δίνω τα μαθήματα. Δηλαδή τι, πριν ξαπλώσετε το βράδυ θα ρίχνετε μια ματιά για να σας πιάνει ο ύπνος? Δεν κατάλαβα, το ύφος σας αυτό δεν μ' αρέσει. Γιατί... Ούτε και εμένα μ' αρέσει κύριε να καθόμαστε και να σας χρεωνόμαστε σαν φοιτητή και να σας πληρώνουμε. Είναι πράγμα για το οποίο δεν συμφωνώ και δεν βρίσκω τα επιχειρήματα. Ποσός με ενδιαφέρει κύριε Χριστογιαννόπουλε αν συμφωνείτε? Ποσός με ενδιαφέρει? Δεν τη χτίσαμε μαζί τη σχολή. Ούτε και τα άλλα τα παιδιά τα οποία έρχονται είναι κορόιδα. Αντιλαμβάνεστε? Πρώτη φορά το συναντάω στη ζωή μου αυτό το πράγμα. Καταρχήν ξέρετε ότι με τον καινούριο νόμο, τον νόμο 7452 κάθετος 66, ότι πλέον θα μετρούν οι παρουσίες και αν δεν έχετε ένα συγκεκριμένο σας αφαιρείται η ιδιότητα. Α, η παρουσία στα μαθήματα. Βεβαίως. Αυτό δεν το γνωρίζω. Βέβαια. Τι είναι δηλαδή, ρίξαμε τη μάντρα και μπήκαμε? Αυτό συμφωνώ, αν ισχύει αυτό το πράγμα. Βεβαίως και θα ισχύσει. Κάπου να το ξέρω, δεν το ξέρω. Γι' αυτό σας λέω, δεν ρίξαμε τη μάντρα και μπήκαμε. Δεν αυθαίρετο στατιστική ασφαλιστική στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά. Αν ισχύει αυτό το πράγμα, συμφωνώ. Βεβαίως. Λοιπόν, με τον κύριο Κούτρα, πότε μπορείτε να βρεθείτε? Αρχές του μήνα του επόμενου. Τι εννοείτε, αρχές Ιουνίου? Ναι. Μα τι λέτε, για εδώ πρέπει να βρείτε μέσα από την εβδομάδα. Δεν σας πήραμε τηλέφωνο για να σας... Μέσα αυτή την εβδομάδα. Βεβαίως, ποιος το Σάκης ο Ρουβάς είσαστε? Που χρειάζεται και ένα μήνα. Πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Κοιτάξτε, μα τι λέτε, κοιτάξτε, εδώ ο λόγος πρόεδρος της σχολής σας λέει να συναντηθείτε και δεν έχετε χρόνο. Θα το κάνουμε τη Δευτέρα που μας έρχεται. Σε μια εβδομάδα δηλαδή εννοείτε? Ναι. Μέσα στην εβδομάδα πρέπει να βρεθείτε κύριε. Πέμπτη, Παρασκευή το αργότερο πρέπει να έρθετε από τη σχολή. Θα βρείτε μένα. Ναι. Θα ζητήσετε μένα. Τον κύριο Τσακνατζή. Μισό λεπτό. Σημειώστε. Ναι, μ' ακούτε? Ναι, μισό λεπτό. Σημειώστε. Θα ζητήσετε εμένα, εγώ είμαι το πρωί από τις 8
Ναι. Μέχρι και τις 3. Τσακνατζής, Φώτης. Αν δεν βρείτε εμένα μπορείτε να περάσετε απόγευμα. Συνήθως καλύτερα απόγευμα. Συνήθως απόγευμα, ωραία. Μετά τις 4 Ναι. θα ζητήσω τον κύριο Μαστακουνά, τον Αποστόλη. Αποστόλης. Μαστακουνάς. Ματσακουνάς. Μαστάκουνας. Μαστάκουνας. Μάλιστα. Και αν δεν βρείτε και αυτόν, Ναι. θα απευθυνθείτε ή στον κύριο Χατζιπαρά ή στον κύριο Πορτοκάλι. Κύριος Χατζιπαράς. Ναι. Ποιος είναι αυτός? Η Το μικρό του. Γιώργος. Ή στον κύριο Πορτοκάλι, τον Δημήτρη. Για τον κύριο Πορτοκάλι μπορεί να φύγει και να έρθει πάλι. Άρα κάτι μου παίζουν εδώ πέρα. Άντε ρε μπγάτα ρε, με πέταλα είσαι. Άντε από εκεί. Βρε, πρόκειται περί πανέξυπνο ρε. Περί γάτας ρε. Κατέβα απ' τα κεραμίδια να συνεννοηθούμε ρε γατόνι Άντε από ρε. εκεί. Ρε γατόνι, κατέβα απ' τα κεραμίδια ρε. Για ορίχτου. Super Sport FM με 94,6. Να σας πω Super Sport. Έλα Λίκο. Έλα ρε. Θα γαμίσου μαλάκα. Μην βρίσκουμε στον αέρα. Sorry. Μετά τις 4 ήταν τον κύριο Μαστακούνα να δεις τι θα γίνει. Εντάξει. Θα βγάλεις Κερδίσαμε το τίποτα ΣΥΑ. τουλάχιστον. Ναι, κέρδισες. Ναι. Τι κερδίσαμε? Ένα Πήγα γκούρι την καρδιά στην καλυμπιώτικο. κούλουρη. Δίχρωμο. Μου πήγα την καρδιά στην κούλουρη για το συχτήρ. Εντάξει. Εντάξει, ευχαριστώ, να είστε καλά. Την άλλη Δευτέρα είναι το ραντεβού, μην το ξεχάσεις. Ναι, οπωσδήποτε.